Σε αυτό το μάθημα θα δούμε πώς να ενεργοποιήσεις και να ρυθμίσεις το ChatGPT για να ξεκινήσεις αμέσως. Ίσως σκέφτεσαι, εντάξει, κατάλαβα τι είναι το ChatGPT, αλλά πώς το χρησιμοποιώ στην πράξη, από πού ξεκινάω. Μην ανησυχείς, σε λίγα λεπτά θα έχεις το ChatGPT έτοιμο και θα το χρησιμοποιείς σαν επαγγελματίας. Ο σκοπός αυτού του μαθήματος αναλυτικότερα είναι να μάθεις πώς να δημιουργήσεις λογαριασμό και να ξεκινήσεις άμεσα. Να κατανοήσεις τις βασικές ρυθμίσεις για καλύτερη εμπειρία χρήσης αλλά και για ασφάλεια και να αποφύγεις τα πιο συνηθισμένα λάθη που κάνουν συνήθως οι αρχάριοι. Πάμε λοιπόν να δημιουργήσουμε λογαριασμό. Ας πάμε στην οθόνη για να το δούμε στην πράξη. Το πρώτο βήμα είναι να μπω στο site chatgpt.com. Είναι πάρα πολύ εύκολο, είναι το όνομα της AI πλατφόρμας. Εδώ έχω τις εξής επιλογές. Ή μπορώ να κάνω login, να μπω δηλαδή με το λογαριασμό που ήδη έχω ανοίξει, ή να ανοίξω λογαριασμό, να κάνω sign up, ή να ξεκινήσω κατευθείαν τη συνομιλία με το ChatGPT. Θα πει κάποιος, αφού μπορώ να ξεκινήσω τη συνομιλία με το ChatGPT, για ποιο λόγο χρειάζεται να ανοίξω λογαριασμό? Ο λόγος είναι ο εξής απλός. Εάν δεν έχω ανοίξει λογαριασμό, οτιδήποτε γράψω και οποιαδήποτε συνομιλία κάνω με το ChatGPT, την επόμενη φορά που θα ξαναμπω στο ChatGPT, αυτή η συνομιλία δεν θα υπάρχει. Άρα λοιπόν, χωρίς να ανοίξω λογαριασμό, το ChatGPT δεν αποθηκεύει συνομιλίες, δεν αποθηκεύει ρυθμίσεις, δεν αποθηκεύει τίποτα. Άρα δεν υπάρχει ιστορικό. Εννοείται ότι για επαγγελματικούς λόγους και για καθημερινή χρήση είναι κάτι που δεν προτείνεται. Εννοείται ότι θα πρέπει να ανοίξουμε λογαριασμό. Άρα θα πατήσω, το πρώτο βήμα είναι να πατήσω το κουμπί Sign Up. Η οθόνη που θα μου εμφανίσει είναι μια κλασική οθόνη και η διαδικασία που θα ακολουθήσω είναι μια κλασική διαδικασία όταν ανοίγω λογαριασμό σε οποιοδήποτε e-shop, σε οποιοδήποτε web application. Δηλαδή θα πρέπει να βάλω ένα email και ένα password. Το email πάλι ως συνήθως μπορεί να είναι κάποιο επαγγελματικό email ή μπορεί να προχωρήσω με το Gmail μου ή μπορεί να προχωρήσω με προσωπικό Microsoft account ή με Apple λογαριασμό. Στην περίπτωση αυτή εγώ θα προχωρήσω με ένα email εταιρικό. Το επόμενο βήμα, αφού το βάλω, είναι να μου ζητήσει password και από τη στιγμή που θα πάρει και το password, το επόμενο βήμα είναι ότι θα μου έρθει ένα email από την OpenAI. OpenAI είναι η εταιρεία που έχει κατασκευάσει και εξελίσσει το ChatGPT. Θα μου έρθει λοιπόν ένα email από την OpenAI, το οποίο email θα έχει έναν κωδικό. Βάζοντας λοιπόν και αυτόν τον κωδικό σαν ένα επιπλέον βήμα ασφάλειας, από εκεί και πέρα είμαι έτοιμος να μπω και να χρησιμοποιήσω το ChatGPT. Θα μου ζητήσει κάποια στοιχεία, πολύ λίγα στοιχεία, για να ξέρει ποιος είναι ο συνδρομητής, ο καινούριος, και από εκεί και πέρα θα ανοίξει η πλατφόρμα και θα μπορώ να χρησιμοποιήσω και να ξεκινήσω τις συνομιλίες. Εννοείται ότι το ChatGPT λειτουργεί και από κινητό. Αν θες μπορείς να το χρησιμοποιήσεις δηλαδή μέσω της επίσημης εφαρμογής της OpenAI, είτε για iOS είτε για Android. Πάμε λοιπόν τώρα πάλι να δούμε κάτι σημαντικό. Καταρχήν ας κάνω login με έναν πρόχειρο λογαριασμό που άνοιξα. Ωραία. Όπως θα δεις, σε αρκετά σημεία μας προτείνει αναβάθμιση και αυτό γιατί γίνεται? Γιατί υπάρχουν αρκετές εκδόσεις εκτός της δωρεάν. Όμως δύο είναι οι βασικές που χρησιμοποιούνται στο μέγιστο. Είναι η δωρεάν και η συνδρομή Plus. Πάμε να το δούμε λίγο στην πράξη. Εάν παράδειγμα έρθω κάτω αριστερά που έχει την επιλογή Upgrade Plan και το πατήσω, θα δω μια επιλογή για Business και 3 επιλογές για Personal. Personal και Business είναι οι ονομασίες που έχει δώσει η OpenAI στο ChatGPT σε διαφορετικές εκδόσεις. Δεν είναι ότι αν θέλω κάτι για την εταιρεία μου πρέπει οπωσδήποτε να πάω εδώ. Μπορώ να χρησιμοποιήσω και κάποια από τις επιλογές που έχω στην έκδοση Personal. Εδώ στην Personal υπάρχει η free έκδοση, η δωρεάν έκδοση, είναι αυτή που έκανα εγώ μόλις τώρα εγγραφή, και είναι και η Plus έκδοση αλλά και η Pro.
Η Plus έκδοση είναι η πιο διαδεδομένη, το γράφει κιόλας εδώ. Σε business επίπεδο υπάρχει έκδοση Team. Ένα άλλο σημείο που το προτείνει είναι αν έρθω στο λογαριασμό, στο εικονίδιο του λογαριασμού, και εδώ υπάρχει η επιλογή Upgrade Plan, που σημαίνει ότι με παρακινεί το ChatGPT να φύγω από τη δωρεάν έκδοση και να πάω σε κάποια επιπληρωμή. Εδώ έρχεται η μεγάλη ερώτηση. Να χρησιμοποιήσω τη δωρεάν έκδοση ή να πληρώσω, παράδειγμα, το ChatGPT Plus. Αν χρησιμοποιείς τη δωρεάν έκδοση, το ChatGPT είναι ικανοποιητικό για απλές ερωτήσεις και όχι τόσο ακριβές σε πιο τεχνικές ή περίπλοκες ερωτήσεις. Το δεύτερο χαρακτηριστικό της δωρεάν έκδοσης είναι ότι πολλές φορές δίνει πιο γενικές απαντήσεις και όχι ακριβώς αυτό που θέλω. Το τρίτο και σημαντικότερο είναι ότι σε ώρες εχμής μπορεί να καθυστερεί και ορισμένες φορές να καθυστερεί τόσο πολύ που να νομίζω ότι έχει κολλήσει. Εάν πληρώσεις τη συνδρομή, την Plus συνδρομή, το ChatGPT είναι πιο γρήγορο, ας πούμε πιο έξυπνο και δίνει πιο ακριβείς απαντήσεις. Λειτουργεί κανονικότατα ακόμα και σε ώρες εχμής και παρέχει περισσότερη λειτουργικότητα. Περισσότερη ανάλυση σε σχέση με τη δωρεάν έκδοση και με την έκδοση Plus θα κάνουμε στο επόμενο μάθημα και θα εξετάσουμε όλη τη λειτουργικότητα του ChatGPT, γιατί πρέπει να έχεις πλήρη εικόνα. Μόλις συνδεθείς στο ChatGPT, υπάρχουν κάποιες σημαντικές ρυθμίσεις που πρέπει να προσέξεις. Η πρώτη ρύθμιση, πάμε στην οθόνη να το δούμε, είναι στα settings το theme. Εάν θα ακολουθεί το συστημικό theme ή θα είναι dark ή θα είναι light. Η δική μου πρόταση και πολλών άλλων βέβαια είναι να ενεργοποιήσεις το dark mode για πιο ξεκούραστη χρήση. Η δεύτερη ρύθμιση είναι πάλι στις ρυθμίσεις, να πάω από την αρχή. Αν πάω στον λογαριασμό και πάω στα settings, εδώ υπάρχει η επιλογή personalization. Εδώ μπορείς να καταχωρήσεις μερικές πληροφορίες για σένα και να καθορίσεις πώς θέλει να σου απαντάει το ChatGPT. Εάν χρησιμοποιείς το ChatGPT συχνά, αξίζει να ρυθμίσεις το στυλ των απαντήσεών του. Για παράδειγμα, εάν έρθω στα Custom Instructions, θα δω ότι με ρωτάει το όνομά μου, με ρωτάει με τι ασχολούμαι, για να καταλάβει και πώς να μου απαντάει και με ποιο τρόπο θέλω να μου απαντάει το ChatGPT. Μπορώ να περιγράψω τον τρόπο ή να διαλέξω από κάτω τον τρόπο από κάποιες έτοιμες επιλογές. Η τρίτη επιλογή που θέλω να γνωρίζεις είναι πάλι στα settings, στο general. Υπάρχει μια επιλογή που μπορώ να κάνω archive, να αρχιοθετήσω δηλαδή όλες τις συνομιλίες που έχω αποθηκευμένες ή να σβήσω όλες τις συνομιλίες που έχω αποθηκευμένες. Σε όλη τη διάρκεια που θα χρησιμοποιείς το ChatGPT, να θυμάσαι ότι αν έχεις πολλές παλιές συνομιλίες και δεν τις θέλεις πλέον, μπορείς να τις διαγράψεις από αυτήν την επιλογή που είδαμε μόλις. Η επόμενη επιλογή, που είναι πάρα πολύ σημαντική, είναι η εξής. Το ChatGPT πλέον έχει μνήμη. Επιτρέπει δηλαδή στο ChatGPT να θυμάται όλες τις συζητήσεις σου, έτσι ώστε να δίνει πληρέστερες απαντήσεις. Για να ενεργοποιήσεις τη μνήμη, πάλι θα πας στα settings, στο personalization που υπάρχει επιλογή memory. Πάμε να το δούμε. Εάν έρθουμε στο personalization, υπάρχει επιλογή memory. Εδώ είναι off, είναι κλειστό. Εάν το ενεργοποιήσω, τότε το ChatGPT σώζει και χρησιμοποιεί τη μνήμη του όταν απαντάει. Είναι πολύ σημαντικό γιατί δεν ξαναγνωριζόμαστε κάθε φορά από την αρχή, αλλά έχει κρατήσει πολύ σημαντικά πράγματα και μου απαντάει πολύ πιο στοχευμένα και πολύ πιο γρήγορα. Τώρα λοιπόν που είδαμε πώς γίνεται η εγγραφή και πώς μπαίνουμε και 3 βασικές ρυθμίσεις που πρέπει να έχουμε κατά νου, πάμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη συνομιλία.
Η πρώτη συνομιλία σημαίνει ότι θα κάνω την πρώτη μου ερώτηση στο ChatGPT. Ανοίγουμε λοιπόν το ChatGPT και γράφουμε: τι μπορείς να κάνεις για εμένα? Πατώντας το Enter, το ChatGPT αμέσως θα απαντήσει ότι μπορώ να κάνω πολλά πράγματα για σένα, εξαρτάται από τι χρειάζεσαι. Μερικά παραδείγματα: δημιουργία και επιμέλεια κειμένων με ανάλυση, σπουδές και μάθηση με ανάλυση, τεχνολογία και κώδικας με ανάλυση, δημιουργικότητα και ψυχαγωγία και οργάνωση και παραγωγικότητα. Πες μου τι έχεις στο μυαλό σου ή απλά πες μου, δώσε μου ιδέες και ξεκινάμε. Άρα λοιπόν βλέπω, και αυτό θα το δούμε καθ' όλη τη διάρκεια των κεφαλαίων και των μαθημάτων, ότι όχι μόνο μου απάντησε, αλλά η τελευταία πρόταση είναι κάποια παρότρινση για να συνεχίσουμε τη συζήτηση σύμφωνα με αυτά που έχει καταλάβει ότι θέλω και σύμφωνα με αυτά που έχει εκπαιδευτεί. Να δοκιμάσουμε κάτι πιο πρακτικό. Να επικολλήσω ένα prompt που έχω ήδη έτοιμο για να μην χάνουμε χρόνο. Γράψε μου ένα email για έναν πελάτη που καθυστερεί την πληρωμή του. Εδώ λοιπόν πάλι βλέπω ότι το ChatGPT ξεκινάει αμέσως το δευτερόλεπτο να μου δημιουργεί την απάντηση. Ορίστε ένα επαγγελματικό αλλά ευγενικό email που μπορείς να στείλεις σε πελάτη που καθυστερεί την πληρωμή του. Αγαπητέ όνομα πελάτη, ελπίζω αυτό το μήνυμα να σας βρίσκει καλά. Θα ήθελα να σας υπενθυμίσω ευγενικά ότι η πληρωμή για το τιμολόγιο με αριθμό τάδε που εκδόθηκε στις τάδε ημερομηνία παραμένει εκκρεμής. Εάν το διαβάσουμε όλο, θα δούμε ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κείμενο για ένα email και μου έχει αφήσει και θέση για να βάλω τα στοιχεία μου, ή τα στοιχεία του πελάτη ή τα στοιχεία τα δικά μου. Όπως είπα πριν, συνεχίζει και μου προτείνει περαιτέρω συνομιλία σε σχέση με αυτό που του ζήτησα. Δηλαδή, μου λέει: θες να το κάνουμε πιο αυστηρό ή πιο χαλαρό, ή να το προσαρμόσουμε σε συγκεκριμένο ύφος ή τομέα. Είδαμε λοιπόν κάτι πιο στοχευμένο και είδαμε και πώς η απάντηση του ChatGPT είναι σχεδόν ή ακριβώς αυτό που θέλουμε, αλλά ξεκίνησε σε δευτερόλεπτα. Πάμε να κάνουμε κάτι πιο δημιουργικό. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα εστιατόριο και θέλουμε 3 ιδέες για social media posts, για άρθρα σε social media. Μπορούμε λοιπόν να έρθουμε να του γράψουμε: δώσε μου 3 ιδέες για social media, για ένα social media post για ένα εστιατόριο. Ή θα πατήσουμε το Enter ή θα πατήσουμε το κουμπί αυτό, είναι το ίδιο ακριβώς. Εδώ πάλι ξεκινάει το ChatGPT στο δευτερόλεπτο. 3 ιδέες για social media post μπορούν να τραβήξουν το ενδιαφέρον και να αυξήσουν την αλληλεπίδραση για ένα εστιατόριο. Η ιδέα είναι: δείξτε την προετοιμασία ενός πιάτου από τα φρέσκα υλικά μέχρι το τελικό σερβίρισμα. Και το caption: το πιάτο της ημέρας με ψηφοφορία παρουσίασε 2 πιάτα και ζήτα από τους followers να διαλέξουν ποιο να μπει στο μενού της εβδομάδος. Και το caption: κριτικές πελατών με φωτογραφία, δημοσίευσε μια όμορφη φωτογραφία του χώρου ή ενός πιάτου μαζί με ένα θετικό σχόλιο πελάτη. Είδαμε λοιπόν ότι το ChatGPT μας εμφάνισε αμέσως έτοιμες προτάσεις που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έτσι όπως είναι. Το μυστικό είναι να μην φοβάσαι να πειραματιστείς και να χρησιμοποιείς το ChatGPT όσο περισσότερο γίνεται. Η συμβουλή μου: πριν κάνεις οποιαδήποτε εργασία, ρώτα τον εαυτό σου: μπορώ να το κάνω αυτό γρηγορότερα ή καλύτερα με τη βοήθεια του ChatGPT? Ή ακόμα πιο απλά, αυτό που πάω να κάνω τώρα, μπορώ να το κάνω μαζί με το ChatGPT? Τα συμπεράσματα από αυτό το μάθημα είναι τα εξής. Μέσα σε λίγα λεπτά μπορείς να έχεις το ChatGPT έτοιμο και να το χρησιμοποιήσεις. Η δωρεάν έκδοση είναι καλή, αλλά η Plus είναι επένδυση, αν το χρησιμοποιείς επαγγελματικά. Και το σημαντικότερο, άρχισε να το χρησιμοποιείς. Η δύναμη του φαίνεται όταν το βάλεις στην πράξη. Στο επόμενο μάθημα θα αναλύσουμε τα θετικά και τα αρνητικά κάθε έκδοσης και θα δούμε ποια έκδοση του ChatGPT σου ταιριάζει.